ptl.gr. Γεια σας, είμαι ο Βάιος και σε αυτό το μικρό βίντεο θα δούμε την ειδική θήκη της Manfrotto για το iPhone 4S Clip. Η λεγόμενη iPhone Photography αποκτάει όλο και περισσότερους οπαδούς και οι εταιρείες φαίνεται να στηρίζουν το νέο ρεύμα στη φωτογραφία, βγάζοντας διάφορα ωραία εξαρτήματα. Ένα από αυτά είναι η θήκη για το iPhone 4S, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να τοποθετήσουμε το iPhone σε τρίποδο ή να βάλουμε κάποιο LED light το οποίο έχει βάση hot shoe. Η θήκη είναι από αρκετά καλό υλικό και μπορεί να προστατέψει το smartphone της Apple. Ο προσαρμογέας για το hot shoe και ο προσαρμογέας για το τρίποδο. Η συναρμολόγηση είναι αρκετά εύκολη, απλά τοποθετούμε το iPhone σέρνοντάς το στη θήκη και βάζουμε και το πάνω μέρος ώστε να κουμπώσει. Μπορούμε να βάλουμε τους προσαρμογείς σε τρεις θέσεις, μία 2 και μία 3. Αυτή κυρίως είναι από την κάτω μεριά του φακού, οπότε μπορούμε να βάλουμε τον προσαρμογέα για το τρίποδο. Η τοποθέτηση είναι αρκετά εύκολη, απλά σέρνουμε μέχρι να ακούσουμε το κλικ και για να εξάγουμε απλά πατάμε το κουμπάκι και σέρνουμε προς την αντίθετη μεριά. Εδώ πέρα στην πάνω μεριά μπορούμε να βάλουμε τον προσαρμογέα για να βάλουμε κάποιο LED light. Έτσι λοιπόν με αυτούς τους δύο προσαρμογείς, αυτή είναι η θήκη. Μπορούμε να τοποθετήσουμε ένα τρυποδάκι ώστε να κάνουμε κάποια νυχτερινή εικόνα αν θέλουμε ή να χρησιμοποιήσουμε τον χρονοδιακόπτη ώστε να βγούμε μέσα στις φωτογραφίες και εμείς εκτός από τους φίλους μας. Αρκετά σταθερό. Ή επίσης μπορούμε να βάλουμε LED light για να προσθέσουμε περισσότερο φως στις εικόνες μας ή στα βίντεό μας. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάποιο μικρό LED light το οποίο βγάζει Manfrotto, αλλά έχουμε ένα άλλο LED light το οποίο είναι αρκετά μεγάλο όπως βλέπουμε. Θα το τοποθετήσουμε απλά για να δούμε ότι μπορούμε να βάλουμε οποιοδήποτε LED ή άλλη συσκευή έχει βάση hot shoe. Το γνωρίζω ότι είναι λίγο αστείο το όλο θέμα, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό το φωτιστικό έχουμε στα χέρια μας. Αυτή λοιπόν είναι η θήκη της Manfrotto Clip. Μπορείτε να τη βρείτε ήδη στην ελληνική αγορά και στα ελληνικά φωτογραφικά καταστήματα προς 31 ευρώ. Μέχρι την επόμενη παρουσίαση σας χαιρετώ και περιμένω τα σχόλιά σας στο κανάλι του PTL στο YouTube.